Βρε δεν είναι τραγανό το μπέικον. Θα πεθάνω κύριε Λέισον. Θα καταστραφώ, δεν θα τα ανεχτώ. Κι άμα δεν κάνει κρίση, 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 κρίση. Αχ να με πιάσει κρίση, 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 κρίση. Αχ πόσο μου γελίζει, λύζει, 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 λύζει. Το μπέικον, το μπέικον. Αυτό που σε κάθε fast food versus σπιτικό μου βγαίνει να τραγουδήσω τσιφτετέλια. Λοιπόν, τα γυρνάω ψιλογίνανε. Αυτό τώρα είναι καμένο ή κρίσπι, δεν ξέρω. Έλα, legit κάνε, legit κάνε. Μισό να βάλω λίγο και το άλλο τηγάνι για τα ψωμάκια. Οπα! Βάλ το εδώ και ανοίγω το μάτι. Έτοιμα αυτά, τα βγάζω για να μην μου καούν παραπάνω. Αχ, μου τρέχουν τα σάλια. Τώρα δεν πρέπει ούτε να δαγκώσω. Τα αφήνω στην άκρη. Λοιπόν, αφήνουμε το μαντέμι έτσι όπως είναι με τα λάδια από το μπέικον και πάμε στο μπιφτέκι. Και ο μας! Καταρχήν εδώ να σημειώσω ότι αυτός ο κιμάς δεν είναι ένας απλός κιμάς. Είναι premium κιμάς.